Φανταστείτε ένα υπτάμενο γίγαντα, αθόρυβο, αξιόπιστο και σχεδιασμένο για να διανύει τεράστιες αποστάσεις. Ένα αεροσκάφος 100% ρωσικής κατασκευής, χωρίς καμία τεχνολογική εξάρτηση από το εξωτερικό. Μια πρόκληση προς τους δυτικούς γίγαντες Boeing και Airbus. Αυτό είναι το Ilyushin Il-90-6400M. Αλλά το ερώτημα που μας απασχολεί σήμερα ξεπερνά κατά πολύ το πλαίσιο της αεροναυπηγικής. Βρισκόμαστε μπροστά σε μια πραγματική τεχνολογική καινοτομία ή απλώς σε μια στρατηγική κίνηση στο μεγάλο γεωπολιτικό σκακέρα. Αυτό το φιλόδοξο έργο κρύβει μια συναρπαστική ιστορία. Μια ιστορία βιομηχανικής κυριαρχίας, εθνικής υπερηφάνειας και οικονομικής επιβίωσης. Για να κατανοήσουμε πραγματικά τα διακυβεύματα του Il-90-1400M, ας ρίξουμε μια ματιά στις ρίζες του. Όλα ξεκίνησαν κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, γύρω στα 1970. Εκείνη την εποχή, η Δύση επέβαλε την τεχνολογική της κυριαρχία με αεροσκάφη όπως το θρυλικό Boeing 747. Αντιμέτωπη με αυτή την πρόοδο, η Σοβιετική Ένωση αρνήθηκε κατηγορηματικά να παραμείνει θεατής. Χρειαζόταν το δικό της αεροσκάφος μεγάλων αποστάσεων. Ένα αεροσκάφος ικανό να μεταφέρει εκατοντάδες επιβάτες σε χιλιάδες χιλιόμετρα, χωρίς καμία παραχώρηση στη Δύση. Έτσι γεννήθηκε το Il-86, το πρώτο αεροσκάφος μεγάλου μεταφορικού όγκου που σχεδιάστηκε στην ΕΝΕΑ-ΣΕΣΕΔΕΜ. Τι κάνει αυτό το αεροσκάφος πραγματικά αξιοσημείωτο? Η απίστευτη επιχειρησιακή του αυτονομία. Κατά τη Σοβιετική εποχή, οι αεροδρομιακές υποδομές, ιδιαίτερα στην επαρχία, παρουσίαζαν σοβαρές ελλείψεις. Λίγες ή καθόλου γέφυρες επιβίβασης, περιορισμένος εξοπλισμός εδάφους, παροχημένα συστήματα. Το Il-86 προσέφερε μια έξυπνη λύση σε αυτές τις προκλήσεις με τις δικές του σκάλες ενσωματωμένες απευθείας στο σκάφος. Μια καινοτομία που μπορεί να φαίνεται απλή σήμερα, αλλά που τότε έφερε επανάσταση στη ρωσική προσέγγιση των αερομεταφορών. Το αεροσκάφος μπορούσε να προσγειωθεί σχεδόν οπουδήποτε, να αποβιβάσει τους επιβάτες του χωρίς εξωτερική βοήθεια και να απογειωθεί αμέσως. Ωστόσο, αυτή η επιχειρησιακή ανεξαρτησία είχε σημαντικό κόστος. Οι σκάλες καταλάμβαναν πολύτιμο χώρο, βαραίναν το αεροσκάφος και μείωναν δραστικά την αποδοτικότητά του. Ένας αποδεκτός συμβιβασμός για να καλυφθούν οι συγκεκριμένες ανάγκες της Σοβιετικής Ένωσης, αλλά που έθετε το αεροσκάφος εκτός ανταγωνισμού σε διεθνές επίπεδο. Η πτώση της LSD στις αρχές της δεκαετίας του 90 άλλαξε εντελώς τα δεδομένα. Η μετασοβιετική Ρωσία έπρεπε να εξυγχρονίσει επειγόντως τον στόλο της. Το Γραφείο Μελετών Ilyushin ανταποκρίθηκε στην πρόκληση αναπτύσσοντας το Il-96-300, που σηματοδότησε μια πραγματική τεχνολογική επανάσταση. Για πρώτη φορά, ένα ρωσικό πολιτικό αεροσκάφος ενσωμάτωσε έναν κινητήρα που πληρούσε τα διεθνή πρότυπα, το στροβιλοκινητήρα Pessir-90AA. Αυτή η σημαντική πρόοδος αντιπροσωπεύει πολύ περισσότερα από μια απλή αλλαγή κινητήρα. Είναι ένα ισχυρό μήνυμα προς ολόκληρο τον κόσμο. Πιο αθόρυβο, πιο οικονομικό και σύμφωνο με τα δυτικά πρότυπα εκπομπών, αυτός ο κινητήρας που αναπτύχθηκε από το γραφείο Aviat Vigatel συμβολίζει τη ρωσική φιλοδοξία να ανταγωνιστεί αμερικανικούς γίγαντες όπως η General Electric ή η Pratt & Whitney. Παρά τις αναμφισβήτητες ποιότητές του, το Il-96-300 έρχεται αντιμέτωπο με τη σκληρή πραγματικότητα της αγοράς, την ανεπαρκή κερδοφορία του. Με λιγότερους από 300 επιβάτες σε τυπική διαμόρφωση, δεν μπορεί να αποφέρει τα απαραίτητα έσοδα για να πείσει τις διεθνείς αεροπορικές εταιρείες. Ενώ η Boeing και η Airbus προσφέρουν αεροσκάφη πιο ευρύχωρα, πιο ευέλικτα, με παγκόσμια δίκτυα logistics και δοκιμασμένες αλυσίδες εφοδιασμού, το ρωσικό αεροσκάφος παραμένει απομονωμένο, δύσκολο να ενταχθεί σε έναν διεθνή στόλο. Αυτό το θεμελιώδες δίλημμα παραμένει εδώ και δεκαετίες. Πώς να κατασκευαστεί ένα αεροσκάφος ανθεκτικό, προσαρμοσμένο στις ακραίες συνθήκες των ρωσικών πτήσεων και ταυτόχρονα οικονομικά βιώσιμο σε μια παγκοσμιοποιημένη και αδίστακτα ανταγωνιστική αγορά. Και τώρα το 2025 το Il-96 κάνει τη μεγάλη του επιστροφή όχι ως αναβιώσα σοβιετική κληρονομιά, αλλά ως ένα τολμηρό τεχνολογικό στίχημα σε ένα τεταμένο διεθνές κλίμα. Το Il-96-400M ενσαρκώνει την αποφασιστικότητα της Ρωσίας να ανακτήσει την αεροπορική της ανεξαρτησία απέναντι στις δυτικές κυρώσεις. Η νέα αυτή έκδοση εντυπωσιάζει με τις διαστάσεις της. Είναι σχεδόν 10 μέτρα μακρύτερη από την προκάτοχό της, φτάνοντας σχεδόν τα 65 μέτρα συνολικού μήκους.
Η μέγιστη χωρητικότητά του αυξάνεται σε 436 επιβάτες σε διαμόρφωση μίας θέσης. Ο διευρυμένος χώρος αποσκευών, η ενισχυμένη άτρακτος και η αυτονομία 10 χιλιόμετρων το καθιστούν σοβαρό θεωρητικό ανταγωνιστή των Airbus A350 και Boeing 777. Το Il-96 Sternaktion δεν αρκείται στο να είναι μεγαλύτερο. Ενσωματώνει υπερσύγχρονη ψηφιακή αεροναυτική ηλεκτρονική, ένα πλήρως επανασχεδιασμένο πιλωτήριο, συστήματα πλοήγησης τελευταίας γενιάς, οθόνες υψηλής ευκρίνειας και εξελιγμένους αισθητήρες. Ο στόχος είναι διτός: να αντικαταστήσει τα δυτικά αεροσκάφη που έχουν καταστεί απρόσιτα μετά τις κυρώσεις του 2022 και να αποδείξει ότι η Ρωσία μπορεί να σχεδιάσει, να κατασκευάσει και να εκμεταλλευτεί αεροσκάφη μακρινών αποστάσεων παγκόσμιας κλάσης χωρίς ξένη βοήθεια. Στο επίκεντρο αυτής της αναγέννησης βρίσκεται ο κινητήρας PS-90A2, μια βελτιστοποιημένη έκδοση του αρχικού PS-90A. Είναι πιο οικονομικός, έχει χαμηλότερο κόστος συντήρησης και το πιο σημαντικό, κατασκευάζεται εξ ολοκλήρου στη Ρωσία. Τέρμα τα εισαγόμενα εξαρτήματα. Από τεχνική άποψη, διατηρεί τη βασική αρχιτεκτονική με αναλογία διαστολής 4,4:1, αλλά ενσωματώνει υλικά νέας γενιάς, εξελιγμένες επικαλύψεις για τα πτερίγια της Στροβίλου και ένα πλήρως ψηφιακό σύστημα FADEC. Το αποτέλεσμα: μειωμένη κατανάλωση κατά περίπου 10%, μειωμένες εκπομπές ρήπων και σημαντικά μεγαλύτερα διαστήματα συντήρησης. Το ποσοστό 10% μπορεί να φαίνεται μικρό, αλλά στην αεροπορική βιομηχανία αποτελεί σημαντική βελτίωση που μεταφράζεται σε εκατομμύρια ευρώ εξοικονόμηση κατά τη διάρκεια ζωής ενός αεροσκάφους. Ας είμαστε ρεαλιστές όμως. Παρά την πρόοδο αυτή, ο PS-90A1 και 2 παραμένει ένας κινητήρας παλαιότερης σχεδίασης σε σύγκριση με τα τεχνολογικά αριστουργήματα της 21 Δύσης, όπως ο GE9EK ή ο Rolls-Royce Thread 10EB. Ακριβώς εδώ βρίσκεται το πραγματικό κατόρθωμα της Ρωσίας, η ανάπτυξη του κινητήρα PD-35. Αυτός ο μελλοντικός στροβιλοκινητήρας είναι πολύ περισσότερο από μια απλή εξέλιξη. Είναι ο ακρογωνιαίος λίθος ολόκληρης της ρωσικής αεροπορικής στρατηγικής για τις επόμενες δεκαετίες. Βρίσκεται επί του παρόντος σε φάση ανάπτυξης από την Aviadvigatel και υπόσχεται μια τεράστια όθηση περίπου 35 τόνων, 340 χιλιόμετρα ανά ώρα, τοποθετώντας επιτέλους τη Ρωσία στο ίδιο επίπεδο με τους κορυφαίους δυτικούς κατασκευαστές κινητήρων. Με το BD-35 θα καταστεί εφικτή η κατασκευή μιας έκδοσης του Il-96 με 2 κινητήρες, ευθυγραμμίζοντας επιτέλους το ρωσικό αεροσκάφος με την κυρίαρχη φιλοσοφία της σύγχρονης πολιτικής αεροπορίας. Τέλος, οι 4 ενεργοβόροι κινητήρες. Έρχεται μια ελαφρύτερη, λιγότερο οπισθοδρομική διαμόρφωση που απαιτεί λιγότερη συντήρηση και προσφέρει δραστικά μειωμένη κατανάλωση. Αυτή η μεταμόρφωση θα μπορούσε να αλλάξει εντελώς την οικονομική εξίσωση του Il-96 Aretescu-Wansen, επιτρέποντάς του ενδεχομένως να ανταγωνιστεί τα πιο πρόσφατα μοντέλα της Airbus και της Boeing όσον αφορά το κόστος εκμετάλλευσης αναθέσει χιλιόμετρο, το κριτήριο που είναι καθοριστικό για τις αεροπορικές εταιρείες. Ωστόσο, υπάρχει ένα σημαντικό εμπόδιο. Ο PD-35 δεν είναι ακόμη λειτουργικός. Η θέση του σε λειτουργία που έχει επίσημα ανακοινωθεί για το 2025 παραμένει ένας εξαιρετικά φιλόδοξος στόχος στο τρέχον πλαίσιο. Ο κινητήρας αυτός πρέπει να πληρεί μια άνευ προηγουμένου απέτηση, να έχει σχεδιαστεί και κατασκευαστεί αποκλειστικά με ρωσική τεχνολογία. Κάθε εξάρτημα, από το μικρότερο ρουλεμάν έως τα πιο σύνθετα ηλεκτρονικά συστήματα, πρέπει να αναπτυχθεί τοπικά. Σε ένα περιβάλλον διεθνών κυρώσεων, αυτή η τεχνολογική πρόκληση αποκτά τεράστια διάσταση. Ωστόσο, αν η Ρωσία καταφέρει να την αντιμετωπίσει, οι επιπτώσεις θα ξεπεράσουν κατά πολύ το πλαίσιο του Il-96. Αυτός ο κινητήρας θα μπορούσε να εξοπλίσει μια ολόκληρη νέα γενιά ρωσικών αεροσκαφών, τόσο πολιτικών όσο και στρατιωτικών, αποκαθιστώντας τη στρατηγική ανεξαρτησία της Μόσχας στον κρίσιμο τομέα της αεροπορικής πρόωσης. Το Il-900-400M δεν αρκείται σε τεχνικές καινοτομίες. Η εμπειρία στο αεροσκάφος έχει επανασχεδιαστεί πλήρως, τόσο για τους επιβάτες όσο και για το πλήρωμα. Η σπαρτιάτικη εικόνα των σοβιετικών αεροσκαφών έχει πια περάσει στην ιστορία. Η καμπίνα προσφέρει πλέον βελτιστοποιημένο χώρο, μεγάλους χώρους αποσκευών και υψηλής ποιότητας ηχομόνωση. Ιδιαίτερη προσοχή δόθηκε στην εργονομία των καθισμάτων, στην πίεση
στην ποιότητα του αέρα και στο φωτισμό του χώρου. Όσον αφορά την ψυχαγωγία, το αεροσκάφος διαθέτει σύγχρονα συστήματα με ατομικές οθόνες, σύνδεση USB και ακόμη και Wi-Fi, ανάλογα με τη διαμόρφωση που επιλέγει ο χειριστής. Το πιλωτήριο έχει υποστεί ριζική μεταμόρφωση. Το παλιό αναλογικό ταμπλό έχει αντικατασταθεί από πολυλειτουργικές οθόνες, αυτοματοποιημένη διαχείριση πτήσης και διαισθητικές διεπαφές, μειώνοντας το φόρτο εργασίας των πιλότων σε μεγάλες αποστάσεις. Ωστόσο, το κρίσιμο ερώτημα παραμένει. Ποιος, εκτός από τη Ρωσία, θα αγοράσει το Il-96 Serianos? Η απάντηση πιθανότατα δεν βρίσκεται στις μεγάλες δυτικές εταιρείες, αλλά σε αυτό που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε αγορές υποπεριορισμούς. Χώρες που αντιμετωπίζουν κυρώσεις, επιδιώκουν να μειώσουν την τεχνολογική τους εξάρτηση από τη Δύση ή επιθυμούν να διαφοροποιήσουν τις συνεργασίες τους. Το Ιράν, για παράδειγμα, υποφέρει εδώ και καιρό από εμπάργκο που περιορίζουν δραστικά τις επιλογές αγοράς του. Ο γυράσκον στόλος του θα μπορούσε να βρει στο Ιλνταβέτα 90 6401 βιώσιμη λύση, που δεν υπόκειται σε αμερικανικούς περιορισμούς. Η Κούβα, που ήδη εκμεταλλεύεται παλιά Ιλνταβέτα 6, αποτελεί φυσικά έναν πιθανό πελάτη για την εξυγχρονισμένη έκδοση. Εάν ο κινητήρας 535 φτάσει σε τεχνολογική ωριμότητα, μία έκδοση του Ildas 6 με 2 κινητήρες θα μπορούσε να διευρύνει σημαντικά αυτή την αγορά, καθιστώντας το αεροσκάφος οικονομικά πιο ανταγωνιστικό. Ωστόσο, ένα είναι σίγουρο. Χωρίς πιστοποίηση από την Ευρωπαϊκή EASA ή την Αμερικανική FAA, το αεροσκάφος θα παραμείνει αποκλεισμένο από τις πιο κερδοφόρες αγορές της Δύσης.